Τα Χανιά τα αγαπάς ιδιαίτερα. Και η Εύη βέβαια. Εννοείται αυτό. Και η Εύη. Βέβαια. Και πάμε στο παλιό λιμάνι των Χανίων. Εκεί θα συναντήσουμε τον κύριο Μανώλη Κοτσιφάκη, ο οποίος είναι πρόεδρος του λιμενικού, του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Χανίων. Υπάρχει μία δράση Christmas. Έξμας. Γυρίζω στην Εύη. Για τα φετινά Χριστούγεννα στα Χανιά. Μάλιστα. Και θα δούμε ένα στολισμό. Είχαμε ξανασυνδεθεί στα τέλη του Νοέμβρη με τον κύριο Κοτσιφάκη. Είχαμε δει τον αρχικό στολισμό εκεί στο παλιό λιμάνι των Χανίων. Ωστόσο η δράση δεν σταμάτησε εκεί. Έβαλαν και άλλα φωτάκια και άλλο στολισμό. Και άλλο στολισμό. Και άλλο. Οπότε τώρα θα δούμε και το τελικό αποτέλεσμα. Πάμε στον κύριο Κοτσιφάκη. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα κύριε Παναγιώτοπουλε. Τι κάνετε, πώς είστε, καλές γιορτές να έχουμε. Καλές γιορτές, χρόνια πολλά από το ενωτικό λιμάνι. Τι έχουμε, και άλλο στολισμό, περισσότερο στολισμό στα Χανιά, εκεί στο παλιό λιμάνι. Έχουμε. Είναι ο κεντρικός στολισμός φέτο, είναι ενωτικό λιμάνι 2021. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, ένας ωραίος πρωτοτυπός. Νομίζω ότι ο κόσμος το απολαμβάνει, οι μέρες βοηθάνε. 3-4 μέρες τώρα βοηθάει πάρα πολύ. Και δόξα τω Θεώ, ο κόσμος το χαίρεται. Είναι εντυπωσιακά. Βλέπουμε και κάποιες φωτογραφίες αυτή τη στιγμή από την περιοχή εκεί περιμετρικά στο παραλιακό μέτωπο, στο παλιό λιμάνι των Χανίων. Είναι εντυπωσιακές οι εικόνες. Ο κόσμος πώς αντιλαμβάνεται αυτή την προσπάθεια, ποια τα σχόλια τα οποία έχουν προκύψει? Εντάξει, υπάρχουν θετικά σχόλια. Ο κόσμος έχει αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια. Πραγματικά είναι από τις λίγες φορές. Θα πάω πιο πάνω για να σας βλέπω, να σας δείχνω και εικόνες. Βέβαια, να δούμε. Η αλήθεια είναι ότι το έχει αγκαλιάσει όλο αυτό. Το δέντρο, το χριστουγεννιάτικο δέντρο, έχει φέτο μπει στο κεντρικό σημείο του λιμανιού. Νομίζω ότι μπορείτε να το δείτε κιόλας, όσο μπορείτε να το δείτε από πίσω μου. Βέβαια, το βλέπουμε. Υπάρχουν πολλές δράσεις για παιδιά. Το ΚΑΜ έχει μεταμορφωθεί σε ένα εργαστήριο του Άγιου Βασίλη, που υπάρχουν πάρα πολλά μικρά μαγαζάκια για τους μικρούς φίλους και πολλές δράσεις. Εάν πάτε και λίγο στο φως, αν περπατήσετε λίγο προς το φως, εκεί θα είναι το ιδανικό. Θα πάει. Λαμπερά τα Χανιά πάνω. Είναι πολύ λαμπερά τα Χανιά. Έχει γίνει μια πολύ σοβαρή προσπάθεια. Κόσμος κατεβαίνει. Ένα θετικό κλίμα το οποίο διατηρείται αυτή τη στιγμή. Και έτσι πρέπει, Νίκο. Και έτσι πρέπει για να ξεφύγουμε και λίγο από τη ρουτίνα, από την καθημερινότητα, από τα προβλήματα. Και να βοηθηθούν και οι επιχειρήσεις. Τι άλλο να περιμένουμε τις επόμενες μέρες? Τις επόμενες μέρες περιμένουμε ακόμα περισσότερες δάκια από τους μικρούς μας φίλους. Ναι. Στο Μίκης Θεοδωράκης γίνονται συναυλίες κάθε μέρα και θεατρικές παραστάσεις και πολλές εκπλήξεις επόμενες μέρες στην κεντρική πλατεία στο Γιαλιτζαμί. Μάλιστα, ο καιρός θα βοηθήσει. Να σας ευχαριστήσω πολύ, θα τα ξαναπούμε. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Χρόνια πολλά, καλή δίκτυα σε όλους. Βέβαια, να είστε καλά. Να βγει ο κόσμος από το σπίτι του, με προσοχή πάντα. Ακριβώς. Με προσοχή. Με τήρηση των μέτρων. Τα Χανιά είναι στολισμένα. Όλη η Ελλάδα, όλη η Κρήτη, όλοι είναι στολισμένοι στο πλαίσιο των εορτών, των Χριστουγέννων. Αισιόδοξα τα μηνύματα. Ελπίζουμε να είμαστε κι εμείς προσεκτικοί, έτσι, για να μην έχουμε δύσκολες μέρες μετά τις γιορτές. Θα σταθώ στα πολλά μηνύματα και σε αυτή την ιδιαίτερη σχέση που έχει χτίσει η εκπομπή με την περιοχή των Χανίων. Πράγματι, είναι συγκινητική ανταπόκριση. Είναι πολλά τα θέματα τα οποία προκύπτουν από την Περιφερειακή Ενότητα Χανίων και από το Δήμο Χανίων. Και εμείς, και η Εύη γενικά που έχει αναλάβει το συγκεκριμένο ρεπορτάζ, καθημερινά είσαι σε επαφή. Είναι πλούσιο το ρεπορτάζ. Είναι πλούσιο το ρεπορτάζ και είναι υποχρέωσή μας που ερχόμαστε καθημερινά σε επαφή με τα Χανιά και με αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, Μαρία, να σε ευχαριστήσω πολύ, να πάρεις μια ανάσα και επανέρχεσαι. Βεβαίως.